Ο Παπαδόπουλος δεν μπόρεσε να τροφοδοτήσει. Το σούτ του Λουαλούα, καταπληκτικό γκολ. 1-0 για τον Ολυμπιακό με τον Τρεζόρ Λομάνα Λουαλούα, που ανοίγει το σκορ στο 6ο λεπτό της συνάντησης με ένα καταπληκτικό γκολ. Εδώ βλέπετε τον Λουαλούα που αγκαλιάζει τον Κοβάσεβιτς. Τα αφήνει για τον Γκούμα. Πιέστηκε αυτός από τον Τοροσίδη. Ο Ολυμπιακός κερδίζει την μπάλα. Η παλιά για τον Λουαλούα. Δεν υπάρχει offside. Το σούτ, ο Γκαλίνοβιτς θα απομακρύνει, ο Τοροσίδης δεν μπορεί. Μάλλον η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα, καθώς ο Γκαλίνοβιτς πέφτοντας δεν μπόρεσε να αποτρέψει το δεύτερο. Και στο 63ο λεπτό ο Ολυμπιακός πετυχαίνει το δεύτερο του γκολ με τον Βασίλη Τοροσίδη. Ο Ολυμπιακός που είναι και πάλι στην επίθεση. Σέντρα του Γκαλέτη για τον Κοβάσεβιτς. Λάθος του Σαριέγη. 3-0 από τον Ντάρκο Κοβάσεβιτς. Ένα ακόμη λάθος της άμυνας του Παναθηναϊκού. Δείτε ξανά. Από το γέμισμα του Γκαλέτη ο Σαριέγη στρώνει την μπάλα ουσιαστικά στον Κοβάσεβιτς. Αυτός δεν έχει κανένα πρόβλημα να ελέγξει και να νικήσει τον Γκαλίνοβιτς για το 3-0 στο 64ο λεπτό. Ιβανσίτς θα χάσει από την παρέμβαση του Πάντου με τον Λουαλούα στην κόντρα. Ολυμπιακός και τον Πάντο, ποιος θα μπει στη μεγάλη περιοχή. Η σέντρα για τον Νούνιες, το σούτ, καταπληκτικό γκολ. 4-0 σε μια αντεπίθεση και ο Παναθηναϊκός το πληρώνει βαριά στο Καραϊσκάκι. Δείτε το εντυπωσιακό γκολ του Λέονελ Νούνιες για μια ακόμη φορά.